Έας, έας, έας. Με την αρχαία δύναμη που έχει το όνομά σου, οι αντίπαλοι σου τρέμουνε όταν βρεθούν μπροστά σου. Η ιστορία σου βαριά όπως και η φανέλα της Κυριακές όταν νικάς μας πιάνει όλους τρέλα. Είσαι καμαρί του νησιού, της θάσου ιστορία, τις εκστρατείες ξεκινάς από την Παναγία. Είσαι καμαρί του νησιού, της θάσου ιστορία, τις εκστρατείες ξεκινάς από την Παναγία. Ο άλλος, ο αδερφός του Γιώργος. Γιατί έκανε έτοιμο ο Πονιόνιος, ότι είναι πολύ νωρίς. Καλά να πάω. Τι κάνει τώρα, πάλι τον Πόσκο. Μπράβο! Άντε ρε παπί, βγες πάλι πάλα. Μπράβο Γιώργο, μπράβο, μπράβο! Τι ούσε ρε, πού είναι ρε! Μπράβο, Έλα, πάμε! Μια ώρα φάλτο! Άντε γαμίσου ρε! Άντε γαμίσου! Δεύτερο offside έτσι. Στον Αργύρ πίσω τώρα. Παρηγύρισε και έβαινε. Μπράβο ρε! τώρα με τελείω. Έλα κάντε το! Πώς τον Κώστα ρε. Μπράβο ρε Μουσά, μπράβο ρε Μουσά! Μπράβο ρε! Δώσ' το site ρε μαλάκα, δώσ' το! Ρωτάει το Λάτσμαν για offside, δες. Τώρα ο διαιτητής ρώτησε. Ας την έρθει. Μα δεν έρχεται για πάντα το Άρα, κάνε ένα... παίξε την μικρόν εδώ. Τι είπατε? Κάντε έξω! Στραπούδι, ξέρετε το δαχτύλι. Το χέρι! Γιώργο, θέλω να αλλάξει παπούτσια. Μπράβο! Μπράβο! Μπράβο. Μπράβο ρε Κώστα, μπράβο! Πέναλτι ρε! Πέναλτι ρε! Αυτό ήταν πιο μεγάλο. Το ίδιο πάση ήταν ρε! Vicino più dentro!
Γκολ. Μπράβο τέρμα. Τραυματίστηκες κιόλας. Άζω στον γκολ. Λίγο στο μετάκι με έβρισκε καλά. Ρε πώς έχουν βελτιωθεί αυτά τα παιδάκια που δεν μπορούσαν να πατήσουν μπάλα. Μπράβο. Τους όδελος. Πώς είπα, αυτό είναι το. Καλά το έχεις. Ωραίο γκολ. Γρήγορος, πολύ ο μικρός. Ο μόνος του ρώτηγη. Πολύ γρήγορος είναι ο μικρός, γι' αυτό τον έπαιξε. Όποτε έπαιζε και αν μπορούσε να παίξει. Ναι, έκανε Νίκο. Ξανά. Πάει, εγώ εσύ τα ξέρω. Αυτό για. Σαν το Ζαρακάδο. Ναι. Κάτσε τι κάνεις ο Γουρινά. Καλά εσύ. 2-2 σας λέω. Είδες πόση ησυχία έχει σήμερα. Είδα το γκολ που έκανε μέσα με Γαλλιώνα, παιδιά. Το έχεις τέτοιο, το έχεις στο ίντερνετ. Εμείς ποτέ είδαμε από κοντά, σπαστήκαμε. Λέμε δεν μπορεί. Σούτα ρε Νίκο! Μπράβο! Γύρνα Τέλμαν μόνος! Άντε ρε Μουσά! Μπράβο ρε! Άντε τους κάνατε μάγκε! Βάλτε όσοι περισσότερα μπορείτε! Βάλτε! Ένα ακόμα και να φεύγουμε, άντε! Κάντε Δεν είχα φάει τίποτα. Τώρα θα πέσει η πάθη ρε που θα ίδρωσω αυτό. Μπήκε γιατί δεν μπήκε. Φλάσια έπαθα. Φλάσια έπαθα. Και εγώ αυτά βλέπω και δεν απελπίζομαι. Πάρ' το. Μπράβο και σε τέρμα μου. Γκολ. Άρε, που τι βγάζει μαλάκα. Κόρνερ είναι, κόρνερ, κάτω! Ένα, 3. 3-1. Άντε ρε! Άντε ρε! Θα το γυρίσετε το παιχνίδι, 1,5 λεπτό είναι. Έλα, είστε καλύτεροι, μπορείτε! Να το! Το έλειξε, άντε μπράβο! Μπράβο, μπράβο! Ο προπονητής από τελικά γιατί φωνάζει έλειξε, που δεν μας τρελάτε. Τι γιατί βρε.